ιδέα. Είναι θεσμός πλέον, έτσι νομίζω. Είναι μια καινούργια ιδέα. Τι θέλουμε να κάνουμε. Πιο μεγάλη ιδέα. Και δεν σταματάει ποτέ. Είναι απίστευτος. Αυτό το διήμερο έχει γίνει χαμός. Πάρα πολύ ωραία εμπειρία, βοηθήσαμε την αγορά. Υπέροχο κλίμα. Ο κόσμος φάνηκε να ενθουσιάστηκε πάρα πολύ. Πολύ ζεστό. Οι εκθέτρες είμαστε όλοι μεταξύ μας πολύ φιλικές. Ναι, ήταν καλά, είχε πολύ κόσμο. Το καλύτερο μπαζάρ που έχει γίνει πιστεύω στο Pillbox. Ελπίζω να γίνονται πάντα τέτοιες εκδηλώσεις. Και το μόνο που περιμένουμε είναι το επόμενο Pillbox.